κοιτάω τα ικανά πληγούμενη, τεκμήρια των υποψηφίων επιστημονικής παιδείας, δοκιμάζει αυτούς τους διδάκτορας της ιατρικής. Ερωτώ δε και τον Βρύγανη ή τη σχολή συνενή νόμου. Καθομολογήσατε δει, άφερον όμως δημοσία καθομολογεί και λέει, των διδακτορικών παιδιών αξίων. Επειδή τον κτηνιάτρων σχολή του Βρυτάνου στην Έδωδος, σε αυτή η κάθε ευθεία το θυμάστε εμάς, αυτό τρέχει στην Βρυτανία δημοσία αυτή την γίδα με κίνηση. Σημαίνει επιστήμης όσοι όνται μάλιστα, εμποδίωσε με ίσθηση. Καθώς το τελειότερο να μην προαναγεί, αλιακό, αν τη θεία αληθεία στο πώς προσωπέρεται και δικαιώματα. Αλήθεια ίσως είναι παγκάρωση. Πάντα διηγείται στο Δήμος, ότι αν μένει στην σχέδια ίσης, σε κόσμο λοιπόν και σεμνών ανθρώπων, η λέξη στον άλλο του δασκαλίας είναι αμετηρία κατά τη φυλή ποτέ. Και νοσόκος πεπεριγόμενοι και τα ευθύνη δεδομένα κατά τους συνταξιόμενοι. Η δεύτερη ίσως τα αναδεία, όν αυτή κοινώς αμετρικάζει. Η δέκα πιέζει την επιστήμη και το αξίωμα των πολεμικών και αρκετών ευθύνων στην οριστών αγωνία. Σε αυτήν η ίδια επαγγελία αριστερούς ή η μη των θεών αργών ύψεστα υποδείωση. Επειδή περού μόνο εντασσευτισμένες δοκιμασίες της επιστήμης ημών αυτών έλεγχων παρέσχεται σαφέστατον, αλλά και τις διαλυβές, αν φιλοφωνήσατες, προσυνέκατε την κτηνιάτρο σχολή, αξίους απευθύνατε ημάς αυτούς του διδακτορικού αξιώματος. Και τούτης η μεν σχολή εδοκίμασαν ημάς κατά τα νόμιμα, ο δε Βρύγανης η τούτο δοκιμασία επένδεση. Για ταύτα εγώ Ιωάννης Βλέμας, καθηγητής της κτηνιατρικής σχολής, νυν δε πρόεδρος της σχολής, πρόβλημος και δυνάμει είναι παρά του πανεπιστημιακού νόμου. Καβλάρη, Ελευθέρη Επώνου, Σοφία Κουτσίνη, Αναστασία Παπαστεφάνου, Αγουάτας Αστράφα, Μαρία Αγάβα και Χρήστος Σιμεωνίδη, υποψηφίους όντας της κτηνιατρικής διδακτορίας, διδάκτορας της κτηνιατρικής, δημόσια αναπορεύου και πάση στιγμή απονέμοντας προνομίας. Τα στο πανεπιστημιακό τούτο αξιώματι παρεπομένως συνδυαστόταν δε και εταίρους προς αγορεύων της επιστήμης φιλοτήμων και παππούς του βίου αντέθεσης